κοίτα, έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χρώμα τρως, ακόμα καρμπιλατερά σου έχω πόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κότνα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δικό στα φώτα. Μηχανάκι που γραμμά χωρίς καπότα. Κυλιώντας πάνω στην άσφαλτο. Καλό συχνά το να δει παλό, να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα για μάχα, έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε γκελαστρό. Στο πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δώστο. Σκοτόστρα, κοδανίες R500. Δίχρονο μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μόρι κλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στον καράζ δεν περιμένει. Είναι κόντα ραρ, 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Ανοίγει πρώτη Δευτέρα, τρίτη τσίτα μπορεί. Κάνε στην άκρη μωρή. Κάνε στην άκρη μωρή. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραγούδι για να βρουν μια GS εξαρχιλιάρα σου ζήτη που βγάζει σκόνη. Το πουλί σου το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Είμαι φουλ στην κάμπλα, πάντα για μάχα. Κολοπειραγμένα ζευγάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια. Στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία μιλάγανε τα πιστόνια. Έχω δει και μία κόντρα μαγκάκο πάνω σε ράγες. Ήταν δύο εντούρο που τότε παίξανε τις άδειες. Καλά ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες. Και μην κολλάς με αυτά που λένε οι παραμυθάδες. Παίζουνε πάντα τα λεφτά. Σ' αυτό το τομέα σε κυνηγάνε μπατσικά. Η πίσω θέση σου δεν είναι για μια. Είναι για να ξαπλώνεις ανίδα για χιλιόμετρα. Το μοτέρ μας έχει στράψει. Το μηχανάκι στα 250 και κάτι μέτρα έχει σπάσει. Βαράνε κόφτη στην Τετάρτη. Δώσ' το, αυτό για σένα. Που έχεις μέει το κοντάρι δηλωμένο το λιτάρι και σου και λάδι. Αυτό για σένα. Που έχεις κοντά GLX 90 και γυρνάς όλο το βράδυ. Αυτό για σένα που θέλεις μια σαμουράι. Και αν έχεις και τα φράγκα τότε το όνειρο γαμάει. Αν δεν κατέχεις το μάμαλο τότε γέστα. Και τράβα να κάνεις μπουρδέλο τσάκα με τη Βέσπα. Κοίτα τι πέρασε μια μηχανή με νικελωμένη ζάντα που στο κέντρο είχε χει. Η πινακίδα ήταν καλαματιανή και έγραφα από κάτω ταχύτητα για ζωή. Σεβασμός στα παιδιά που σκοτωθήκαν. Σ' αυτούς που πιάστηκαν και το ξαναπερθήκαν. Σ' αυτούς που έκλεισαν το σπίτι τους. Σ' αυτούς που έτρεξαν και κάθηκαν τον κράτο στη μνήμη τους. Ναι, στίγμα μόνο λέω. Hey!